Εγώ γιατί πραγματικά καταλαβαίνω ένα κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο εκπροσωπικού να απαντήσει επί της ουσίας. Αλλά δεν υπήρξε προσωπικό. Δεν θέλει να μπει στην αντιπαράθεση, κλείνοντας τη δικιά μου ομιλία να ξεκινάει λέγοντας και πώς θα πιάσουν οι ζέστες. Και μάλιστα να το λέει με ένα απρεπή λόγο, με γέλωτες, με ένα ύφος όχι έτσι αστείο αλλά γελαδερό. Λοιπόν, δεν μπορεί αυτό το πράγμα να μείνει αναπάντητο. Και εγώ θα περίμενα από τον κύριο κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο, αν είχε στοιχεία να μιλήσει επί της ουσίας, διότι η δικιά μου τοποθέτηση μπορεί να ήταν με παραδείγματα, αλλά ήταν επί της ουσίας του νομοσχεδίου. Και επειδή ήρθε καθυστερημένος, μπορεί να έχει μια δικαιολογία. Γιατί δεν άκουσε όλη την ομιλία του υπουργού, του κυρίου Σαχινίδη. Διότι αν άκουγε, θα έβλεπε ότι όλη μου η τοποθέτηση ήταν στηριγμένη και ήταν η ανάλυση πάνω στα δικά του τα λεγόμενα. Συν αυτά που εμείς έπρεπε να πούμε για το νομοσχέδιο και που είπαν οι αγαπητοί συνάδελφοι. Εγώ θα παρακαλέσω τον κύριο κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο να το αποσύρει από τα πρακτικά, τουλάχιστον όσο αφορά τη Νέα Δημοκρατία και το πρόσωπό μου, γιατί δεν τον τιμά ένα άξιο κοινοβουλευτικό στέλεχος να εκφράζεται στην αδυναμία να στηριχτεί το κόμμα του από πολιτικές οι οποίες δεν μπορούν να έχουν τη σύμφωνη γνώμη της κοινωνίας, ενώ ο ίδιος πολλές φορές προσπάθησε να τη βοηθήσει με τέτοιες εκφράσεις. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.